Γεια σας, καλώς ορίσατε στο δεύτερο βίντεο της σειράς εκμάθησης Linux. Ονομάζομαι Κώστας Νίκου και μαζί σας θα μοιραστώ την αγάπη μου για τα Linux και τις δεξιότητες τις οποίες απόκτησα τα τελευταία χρόνια. Τα Linux είναι ένα λειτουργικό σύστημα όπως είναι τα macOS, όπως είναι τα Windows, τα οποία είναι επακόλουθα του Unix. Το Unix ήταν από τα πρώτα λειτουργικά συστήματα και συνήθως οι διαχειριστές του Unix έγραφαν διάφορες εντολές για να κάνουν διάφορες εργασίες. Όπως κάθε λειτουργικό σύστημα, έτσι τα Fedora Linux έχουν το περιβάλλον εργασίας. Show Apps, βλέπουμε τις διάφορες εφαρμογές των Linux. Αυτές οι οποίες είναι ήδη εγκατεστημένες και αυτές που μπορείτε να εγκαταστήσετε από μόνοι σας. Δεν θα στάθω πάρα πολύ στην εκμάθηση του γραφικού περιβάλλοντος. Θεωρώ μπορείτε να το κάνετε από μόνοι σας, είναι αρκετά εύκολο. Αυτό που θα διδαχτούμε είναι τις διάφορες εντολές μέσω του terminal. Το terminal είναι το περιβάλλον εντολών στο οποίο μπορούμε να πληκτρολογήσουμε τις διάφορες μας εντολές. Θα αρχίσουμε με τα βασικά. Το Linux χωρίζεται σε διάφορα directories, σε διάφορους φακέλους. Έτσι ονομάζονται οι φακέλοι στο Linux, ονομάζονται directories. Για να δούμε τον τρέχον φάκελο στον οποίο βρισκόμαστε, τον τρέχον directory, γράφουμε την εντολή pwd και βλέπουμε ότι βρισκόμαστε στο /home/syniku. Εάν γράψουμε την εντολή ls, θα δούμε το περιεχόμενο του directory του οποίου βρισκόμαστε. Με την εντολή touch μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα καινούριο αρχείο και με την εντολή ξανά ls μπορούμε να δούμε ότι το αρχείο μας έχει δημιουργηθεί. Να δημιουργήσουμε ένα φάκελο μπορούμε να το κάνουμε με την εντολή mkdir και το όνομα του φακέλου που θέλουμε να δημιουργήσουμε. Ας πούμε test και με την εντολή ls μπορούμε να δούμε ότι υπάρχει ο φάκελος test μαζί με το αρχείο file. Για να διαγράψουμε το αρχείο μας μπορούμε να το κάνουμε με την εντολή rm file και για να διαγράψουμε φακέλους rmdir και το όνομα του φακέλου. Με την εντολή ls μπορούμε να δούμε το περιεχόμενο και βλέπουμε ότι έχουν διαγραφτεί οι φακέλοι μας και το αρχείο. Τώρα ας δημιουργήσουμε ένα φάκελο, έναν directory με το όνομα test2 και μπορούμε να αλλάξουμε στο directory μας, να μπούμε μέσα στο φάκελο μας test2 με την εντολή cd. Εάν δούμε με pwd τώρα βρισκόμαστε στο φάκελο test2. Ένα πολύ ενδιαφέρον feature των Linux είναι τα manual pages, στο οποία μπορούμε να συμβουλευτούμε εάν ξεχάσουμε ή ψάχνουμε να βρούμε μια εντολή. Για παράδειγμα, αν θέλουμε να μάθουμε πώς χρησιμοποιείται η εντολή rm, μπορούμε να πληκτρολογήσουμε man rm και βλέπουμε το manual για το πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την εντολή rm με όλα τα options τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Πληκτρολογώντας rm-help μπορούμε επίσης να δούμε τις διάφορες εντολές τις οποίες πληκτρολογούμε.
clear για να καθαρίσουμε την επιφάνειά μας, το terminal. Ας κάνουμε μια ανακεφαλαίωση των όσων έχουμε μάθει. PWD για να δούμε το current working directory το οποίο βρισκόμαστε, δηλαδή το τρέχον φάκελο στον οποίο βρισκόμαστε. LS για να δούμε το περιβάλλον, για να δούμε, το περιεχόμενο του directory. Δεν βλέπουμε τίποτε. Μπορούμε όμως να δημιουργήσουμε ένα file με την εντολή touch και να δούμε ξανά το περιεχόμενο. Βλέπουμε ότι έχει δημιουργηθεί το αρχείο file. Για να αλλάξουμε τον τρέχον φάκελο στον οποίο βρισκόμαστε, ls για να δούμε το περιεχόμενο, rm για να διαγράψουμε αρχεία, rm file, rm file 2, ls για να ξαναδούμε το περιεχόμενο και βλέπουμε ότι έχουν διαγραφτεί τα αρχεία μας. Για να διαγράψουμε έναν directory, ένα φάκελο δηλαδή, μπορούμε να το κάνουμε με την εντολή rmdir για το όνομα του directory. Αυτά για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Θα προσπαθήσω τα βίντεο να είναι σε μικρή διάρκεια, έτσι ώστε να μπορείτε να κάνετε εξάσκηση τις εντολές.